Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη Χέλινα Πεϊπαρίζου και το μήνυμα που έστειλε μετά από μια επίγουσα νοσηλεία που την ανάγκασε να λείψει από τα γυρίσματα του The Voice. Πριν όμως ξεκινήσουμε, φίλοι μου, μην ξεχάσετε ένα like και μια εγγραφή γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίζουμε με περισσότερα βίντεο. Η Χέλινα Πεϊπαρίζου είναι μία από τις πιο αγαπημένες παρουσίες της ελληνικής μουσικής σκηνής. Με πορεία πολλών χρόνων, τεράστιες επιτυχίες και δυνατή σχέση με το κοινό, έχει αποδείξει ότι ξέρει να στέκεται όρθια και στα εύκολα και στα δύσκολα. Ωστόσο, τις τελευταίες ώρες προκάλεσε ανησυχία όταν έγινε γνωστό πως χρειάστηκε να μπει εσπευσμένα στο νοσοκομείο. Η ίδια, με απόλυτη ειλικρίνεια και ηρεμία, έκανε την πρώτη της ανάρτηση, εξηγώντας πως λόγω της κατάστασης δεν μπόρεσε να δώσει το παρόν στα γυρίσματα του The Voice. Παράλληλα, ευχαρίστησε όλους όσους έστειλαν μηνύματα, στάθηκαν δίπλα της και της έδειξαν αγάπη. Και το πιο σημαντικό, έστειλε ένα ξεκάθαρο μήνυμα αισιοδοξίας, λέγοντας πως θα επιστρέψει ακόμα πιο δυνατή. Ένα μήνυμα που έκανε πολλούς να ανακουφιστούν και να της ευχηθούν περαστικά. Μια δύσκολη στιγμή που όμως φαίνεται πως αντιμετωπίζεται με δύναμη και στήριξη. Εμείς να της ευχηθούμε γρήγορη ανάρρωση και να επιστρέψει σύντομα όπως ακριβώς υποσχέθηκε. Αν θέλετε, γράψτε μου στα σχόλια, σας ανησύχησε η είδηση και φυσικά μην ξεχάσετε like, subscribe. Τα λέμε στο επόμενο.